Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Fortnite. Συγγνώμη που έχω αργήσει, αλλά θα ήθελα πρώτα να σας δείξω αυτά από πυλό που έχω φτιάξει με την Nezuko. Είναι από το Demon Slayer, είναι το αγαπημένο μου άνιμε. Γι' αυτό είναι και αγαπημένος χαρακτήρας. Να το πρώτο. Και να και το δεύτερο. Ναι, δεν είναι πολύ καλό, προσπάθησα όμως, είναι το πρώτο μου. Εδώ έχει την υπογραφή μου, όπως και εδώ. Βλέπετε, είναι ωραίο αυτό. Να τα. Τώρα πάμε στο παιχνίδι μας. Τώρα έχω πάρει τη Μίκου. Νομίζω ότι όλοι την ξέρετε. Και σκέφτομαι να βάλω ένα άλλο skin. Έχω πάρει το Fortnite Crew για πρώτη φορά. Σκέφτομαι να βάλω. Λέω να βάλω τη Focus. Παιδί είναι από τα αγαπημένα μου skin. Έχω μετά. Δεν είμαι πολύ level. Παιδί δεν έπαιζα για πολύ καιρό. Και τώρα θα παίξουμε solo battle royale. Παίζω από tablet, ναι. Αλλά το έχω συνδέσει με το τηλεχειριστήριο του PlayStation. Άρα και μπήκαμε. Συγγνώμη άμα τα γραφικά δεν είναι και τόσο καλά. Έκανα ό,τι μπορούσα. Και περιμένουμε να πάμε μαζί. Σκέφτομαι να πέσω. Είχα πέσει και την άλλη φορά. Εκεί που κάνει και το όπλο χρυσά. Έχει δίπλα και εδώ. Το πάω εδώ. Μετά θα πάω εδώ γιατί θα μου κάνει το όπλο χρυσό. Παιδιά, εδώ δεν έχει chest. Πάμε εκεί. Και πέφτει και ένα άτομο. Τέλεια. Θα πάω εγώ εδώ. Θα έχει κάτι, γιατί και την προηγούμενη φορά είχα πέσει εδώ. Να, ένα chest είναι κάπου εδώ, λογικά. Άτομο. Ναι, πω. Και όπως το ήξερα εδώ. Αυτό καλό είναι. Τώρα που το θυμάμαι και στην προηγούμενη φορά αυτό ήταν. Για καλό ή για κακό θα φεύγω, θα πηγαίνω. Oh shit. Και σου παίρνει το. Και μου τα έδωσε. Και μου έδωσε και σφαίρες. Καλό, είμαι 99 level. Και τώρα πάμε να βρούμε που θα πέσουμε. Που θα πάμε. Λέω να πάω εδώ, γιατί ψοκίνδυνο γιατί είναι σχεδόν τη μέση του map. Γι' αυτό θα πάω εδώ. Και έφτασα, πάμε εδώ, περιμένετε. Να με έφτασα, πάμε εδώ. Το έχω ένα είδε καλύτερο. Σφαίρες, άτομο, θα προλάβουμε. Έλα. Όχι, πω. Πάμε ξανά. Ναι, δεν είναι άτομο. Έπεσε εδώ, το έφαγα. Θα αφήσουμε αυτή τη shotgun, μόλις έχω πέσει. Ένα kill. Πάμε να κάνουμε χρυσή λογικά τη shotgun, επειδή δεν έχω άλλο όπλο. Τελικά εδώ το κάνουμε. Και όμως υπάρχει ένα άτομο, γιατί νομίζω ότι με πυροβόλησε. Ένα τέλειο όπλο θεωρώ. Θα πάμε εκεί που είναι τα άτομα, σε πείσουμε ότι μπορώ. Τους εντόπισα, είναι εκεί, να ο ένας. Να και ο άλλος. Ωραία. Ο έλεος, δεν μπορώ να πετύχω τίποτα. Χώνω μέσα αυτό. Παίρνουμε shotgun. Knock, χτίζουμε για να μην. Βάζω αυτά εδώ. Είχε move snipe, καλό αυτό. Βάζω και medkit και πήρα το loot, είναι ένα άτομο εδώ. Χτίζουμε. Νάτος. Έλα. Πού είσαι ρε? Δεν έχω σφαίρες, λέω shotgun. Αλλά είναι νουμπάς. Oh shit! Συγγνώμη. Είμαι 3 HP, απορώ πως έζησα. Βάζω το medkit. Και έβαλα το medkit, τώρα πάμε να δούμε αν έχει καλό loot. Θεωρώ ότι νομίζω για να με έσκασε τόσο παίζει να ήταν κάποιος εδώ με snipe. Περίεργο. Πάμε να βρούμε αν έχει κάτι εδώ. Μία big, τι χρειάζομουν. Πάρουμε και το colt. Εδώ. Πάμε εδώ. Καλά, τελικά εδώ βάζω την big γιατί μέσα στο καλό. Γίνεται burr. Την έβαλα, πάμε εδώ, νομίζω ότι είναι. Να ένα max, πήγα να το πάρω. Και να είμαστε εδώ στο αυτοκινητάκι. Το παίρνουμε.
Και τώρα που λέω να πάω. Πάω εκεί. Να, αυτό το τέλειο και cutie. Πόσο γλυκούλη. Να, βρήκα ένα άτομο που κάνει και αυτός να κάνει το μινιόν του. Το χώναμε. Έλα. Ωραία φίλε, έλεος. Κοίτα εδώ. Όχι, άντε. Με έχει αφήσει 95 XP, βάλω και τα μίνις. Τώρα σκάνω γρήγορα αυτό το μινιόν. Να πάρω λίγο καλύτερο. Πάρω και την κάρτα. Κοίτα λίγο γλυκούλη είναι. Λέω να αφήσω το μινιόν γιατί η Σοκοεύη είναι καλύτερη. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, είδε εδώ αυτό του νερού που σε χιλάρει. Καλά, δεν άστο. Για να πάω και εγώ εκεί που θέλω να το αφήσω. Είναι εδώ κοντά. Να με. Έχει και chest, ok. Νομίζω ότι υπάρχει ένα άτομο για να είναι υπήρξε άτομα. Άρα, τσάμπα. Ήρθα. Ναι, τσάμπα ήρθα. Ok, ας πάρω τη μακλάρεν. Είναι τα μπουτάκια εδώ. Λέω να το κάνω, να μην το κάνω. 3 είναι, θα πολεμήσω, μην νοιάζει. Μην πάδες. Να το μπουτάκι, μάλλον αυτό. Ας θα κάνω και ένα quest. Oh, shit. Τι είναι αυτό. Ας πάρω την κάρτα. Και σας αφήσω αυτό το πράγμα. Και δεν είμαι καλή. Πρέπει να πάω γρήγορα. Άρα αυτό μου λέει που θα είναι. Χιλάρω, πρέπει να χιλάρω. Θα το βάλω εδώ. Όχι, εδώ. Πειράζει πως μια χαρά είναι. Να βρούμε που θα πάω. Θα πάω εδώ γιατί έχω και την κάρτα. Να. Ναι, είχα πάρει μια κάρτα και πάω εκεί. Να. Προσθέτω. Έχουμε πυροβολισμό για να κάνω γρήγορα. Όχι. Θα πάμε εδώ. Δεν θα πάω κάτι. Αχ, είναι και το μισή για να δω. Α, είναι προσοχή. 100 level. Ναι, πήγα 100 level. Άτομα. Με βρήκανε. Όχι, για να μην το πεις, βάζω σοκοή. Όχι. Όχι, τσάμπα μια σοκοή. Ευτυχώς δεν έχασα. Ναι, εκεί δεν το είναι. No spell, but useful good. Καλά, θα ψάξω εδώ πέρα άμα είναι. Αυτό που έχει chase, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά πάω εκεί στο πυροβολισμό. Για να μην χωθώ. Κάτσε, έχω πολλές φάσεις και μετά. Ναι, παιδιά, είναι ένας εδώ. Χάλια μαύρα. Ας μείνω εδώ καμπερμένη. Να, το shit! Εγώ θα φύγω. Φεύγω. Για καλή, για θα βάλω bandages. Και παιδιά, χιλάρι, δεν έβαλα medkit, θα το χρησιμοποιήσω μια άλλη ώρα. Από ό,τι βλέπουμε και εδώ, ο κύκλος είναι εδώ, άρα έχουμε μια χαρά καλμένη, θα μείνω εδώ λέω. Έχουν μείνει μόνο 12 άτομα. Να του, 12. Οκ, είμαστε 10 άτομα. Και από ό,τι βλέπω παίρνουν πάρα πολύ ξύλο αυτοί και γρήγορα θα πάμε στα 5. Λάθος το έκανα. Ναι, 5 άτομα. Παιδιά, είναι 4 άτομα. Θα προσπαθήσω. Είναι 3 άτομα. Οκ, λογικά εγώ θα περιμένω ώστε να είναι low και τα 2 άτομα να βρω που είναι πυροβολισμοί. Ώστε να τους, όταν θα είναι λίγο low ο άλλος, θα χωθώ και λογικά θα πάρω το win. Γι' αυτό. Αλλά το θέμα είναι λίγο. Πολύ δύσκολο, θα δω. Και παιδιά, τώρα ήρθε ο κύκλος. 40 δευτερόλεπτα. Άρα εγώ τώρα θα κάνω το edit. Ή θα περιμένω. Πολύ δύσκολο. Το έκανα. Να δω αν υπάρχουν άτομα εδώ. Δεν πατάω σιγά σιγά. Όχι! Τρόμαξα πάρα πολύ. Αν είμαι πάνω σε ένα τόρμ, χάλια. Οκ, βάζω bandages. Οκ, παιδιά, ας ελπίσουμε να πάρω το win. Είναι εγώ και ο άλλος. Πολύ δύσκολο. Ναι! Λίγο greedy. Παιδιά, θα τρομάξει πάρα πολύ. Αλλά πήραμε το win. Ναι. Δεν παίρνω πολλά win γιατί δεν είμαι τόσο καλή. Αλλά άμα πούμε ότι λίγο δεν πολύ καβερώθηκα γιατί περίμενα. Ήμουνα και low. Δεν είχα και πολλά πράγματα. Είχα 5 kill. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Αυτά. Δεν ξέρω τι. Λίγο cringe. Sorry. Αλλά είχα αγχωθεί πάρα πολύ. Να το παιδιά, μάθετε γράφετε ένα V1. Είναι αυτό με το κότζο. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεν περιμένετε. Μπαίνουμε price, θα δείτε. Α, ξέχασα να σας πω ότι αυτό το skin. Αυτό ήταν. Όχι αυτό. Ήταν το πρώτο μου skin. Το πρώτο μου skin. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Παιδιά, μπήκαμε.
Να, παίρνουμε κατάνα, πρέπει να έχουμε ένα κατάνα. Οκ, παιδιά, βάζουμε εδώ το XP. Και κοιτάξτε, παίρνουμε πλέον, δίνει πάρα πολύ XP. Βλέπετε. Αλλά το πιο πολύ XP πηγαίνετε εδώ στη πλακέτα, τη σκύβουμε. Να, οπα. Και θα εμφανιστεί. Τώρα θα βλέπετε, θα περιμένετε νομίζω 15 λεπτά. Αλλά είστε εδώ, βλέπετε. Και πατάτε συνέχεια αυτό το τετράγωνο στο PlayStation. Το τετράγωνο στο PlayStation που το λέμε. Θα εμφανιστεί εδώ κάτι. Πάμε. Κάτσε. Περιμένουμε. Και εστιάζουμε και να το. Και μπήκαμε. Και δείτε που δίνει. Τώρα ανέβηκα με τη μία level. Και κοιτάξτε. Εδώ. Και αυτό απλώς έχει περίπου όλο αυτό. Σας ανεβάζει ολόκληρο ένα level. Ας πούμε. Ναι, όσο θέλεις για να ανεβείς ένα level, τώρα πήγα 101 μέσα σε ένα λεπτό. Το σύλληψο, άμα θέλετε. Και παιδιά πήγα level 102. Ναι, τώρα πήγα 2 level. Οκ, παιδιά, τώρα μας δίνουν αυτά. Τώρα ανέβηκα 2 level. Παιδιά, αυτά είναι με το Fortnite. Αντίο. Οκ, παιδιά, πριν κλείσω θέλω να σας δείξω από κοντά την Nezuko. Και εδώ. Εδώ μεταξύ είναι και άλλη Nezuko. Ποιος βγήκε τέλειο. Έχω φτιάξει κόντζι πολλά. Είναι εύκολο με πυλός. Τώρα δεν ήμουν. Είχε χαλάσει το από κάτω το βενίχωσα. Ένα αμερικάκι. Αν θέλετε να γράψετε στα comments, κάνετε like για να φτιάξω πώς έγινε. Φτιάξει και δικό της κουτάκι για τα δικά μου. Να 6. Αυτά, γεια σας.